Η αρχή ήταν αθώα. Εγώ, η Ειρήνη, ζούσα σε ένα μικρό χωριό κοντά στην Άουσα με τον άντρα μου, τον Δημήτρη. Ήταν ένας πρακτικός άνθρωπος, πάντα βυθισμένος στη δουλειά της οικογενειακής μας κατασκευαστικής εταιρείας. Συναντήσεις, τηλεφωνήματα, επαγγελματικά ταξίδια. Για εκείνον, το σπίτι ήταν απλώς ένα μέρος για να κοιμηθεί. Εγώ, από την άλλη, ακολουθούσα μια απλή ρουτίνα, μαγείρευα, φρόντιζα το σπίτι και έβλεπα σπάνια τις φίλες μου από το χωριό. Μια μέρα, ενώ έπινα καφέ με τη Μαρία, μια φίλη που πάντα είχε ιδέες πιο μπροστά από την εποχή μας, μου έδωσε μια συμβουλή που μου φάνηκε παράξενη, αλλά κόλλησε στο μυαλό μου. «Ειρήνη, αν βαριέσαι, πάρε ένα μεγάλο σκύλο. Θα σου ανοίξει τα μάτια», είπε με ένα μισοχαμόγελο, αυτό το είδος που σε κάνει να σκέφτεσαι 2 φορές. Δεν άργησε να συμβεί. Μια εβδομάδα μετά, εμφανίστηκε ο Μάξιμος, ένας τεράστιος γερμανικός πειμενικός με έντονα μάτια και παρουσία που θύμιζε περισσότερο αρκούδα παρά σκύλο. Την πρώτη νύχτα, καθώς καθόμουν στο πάτωμα του σαλονιού και το χάιδευα, ένιωθα τη ζεστασιά της αναπνοής του και τη δύναμη του μειώδους στήθους του. Τα μάτια του με κοιτούσαν με μια ένταση που δεν έβλεπα πια ούτε στο Δημήτρη. Ο Δημήτρης γκρίνιαξε όταν με είδε με το Μάξιμο. «Γιατί έφερες αυτό το θηρίο εδώ?» ρώτησε. Του απάντησα με ένα χαμόγελο. «Για παρέα. Τουλάχιστον κάποιος που να με κοιτάς με προσοχή». Αυτός απλώς ανασήκωσε τους ώμους και γύρισε στον υπολογιστή του. Εγώ όμως δεν άκουγα πια. Είχα φορέσει ένα λεπτό λευκό πουλόβερ που αγκάλιαζε το σώμα μου απαλά, μια φούστα από ανοιχτό μπλε βαμβάκι που μου έδινε ελευθερία κίνησης και στα πόδια μια απλή, αλλά άνετη, μπαλαρίνα. Το ασημένιο κολλιέ μου, δώρο του Δημήτρη για τη 10η επέτειο του γάμου μας, έλαμπε απαλά στο φωτισμό του φωτιστικού. Ο Μάξιμος έγινε το κέντρο του κόσμου μου και εγώ, χωρίς να το καταλάβω, άρχισα να αλλάζω. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Μα δεν ήξερα ακόμα πως αυτή η απλή επιλογή θα άλλαζε τη ζωή μου για πάντα. Με τις εβδομάδες που περνούσαν, ο Μάξιμος και εγώ γίναμε αχώριστοι. Ο Δημήτρης συνέχιζε να είναι βυθισμένος στη δουλειά του, σχεδόν δεν ασχολούνταν πια με το σπίτι. Ένιωθα πως το κενό που άφηνε άρχιζε να γεμίζει αυτός ο γίγαντας με τα 4 πόδια. Το τρίχωμά του ήταν μαύρο και καστανό, λαμπερό και μεταξένιο, και όταν ξάπλωνα στον καναπέ, εκείνος άστραφτε τα τεράστια πόδια του και ακουμπούσε το κεφάλι του στα γόνατά μου. Τώρα φορούσα φαρδιές μπλούζες, συχνά χωρίς σουτιέν, και βαμβακερά σόρτς, νιώθοντας για πρώτη φορά μια περίεργη, σχεδόν απαγορευμένη ελευθερία μέσα στο σπίτι. Το ασημένιο κολλιέ είχε κρυφτεί σε ένα σιρτάρι, δεν ήταν πια το φυλαχτό μου, μόνο μια ανάμνηση από μια άλλη ζωή. Τα μάτια μου έλαμπαν με μια νέα ένταση και το πρόσωπό μου, που πριν ήταν χλωμό και κουρασμένο, τώρα είχε ένα φυσικό ρόδινο χρώμα, σαν κάτι μέσα μου να ξυπνούσε. Ένα απόγευμα, ο Δημήτρης ήρθε νωρίτερα από το γραφείο, κάτι σπάνιο για τα δεδομένα μας. Άνοιξε την πόρτα σιγά σιγά, προσπαθώντας να μην κάνει θόρυβο. Άκουσα γέλια χαμηλά και απαλά χάδια από το δωμάτιο. Από περιέργεια, κοίταξε μέσα από την πόρτα που ήταν μισάνοιχτη και με είδε ξαπλωμένη στο κρεβάτι, φορώντας μόνο μια κοντή μπλούζα και ένα δαντελωτό σίγμα λαμδαγιό ταπί, να χαϊδεύω το Μάξιμο. Εκείνος γουργούριζε, κούναγε την ουρά του και εγώ ψιθύριζα λόγια που δεν ήταν για εκείνον, ούτε για κανέναν άλλο, μόνο για εμάς τους 2. Ο Δημήτρης έμεινε ακίνητος, σαν να είχε δει φάντασμα. Ένιωθα το βλέμμα του βαρύ, αλλά δεν με ενδιέφερε. Για πρώτη φορά, κάποιος με κοίταζε με αυτή την αφοσίωση που πάντα ήθελα. Την επόμενη μέρα προσπάθησε να μιλήσει μαζί μου. «Ειρήνη, είσαι σίγουρη για όσα κάνεις?» ρώτησε, η φωνή του γεμάτη σύγχυση. «Είμαι ευτυχισμένη», απάντησα με ένα χαμόγελο που δεν του έδωσα. Ο Δημήτρης αναστέναξε ηττημένος και γύρισε στη δουλειά του. Ήξερα πως κάτι ανάμεσά μας είχε αλλάξει για πάντα. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Μα δεν ήξερε ακόμα πως ο Μάξιμος δεν ήταν απλώς ένας σκύλος. Ήταν η αρχή μιας ιστορίας που κανείς δεν θα ξεχνούσε. Οι επόμενες μέρες ήταν σαν ξύπνημα από βαθύ λίθαργο. Ο Μάξιμος ήταν πάντα εκεί,
σαν σκιά που δεν εγκαταλείπει ποτέ. Όταν πότιζα τα λουλούδια στο μικρό μας κήπο, αυτός καθόταν πλάι μου, ακίνητος και σε εγρήγορση, σαν σιωπηλός φύλακας που προσέχει κάθε μου κίνηση. Εκείνη τη μέρα φόρεσα ένα ελαφρύ λευκό φόρεμα από βαμβάκι, στολισμένο με μικρά μπλε λουλούδια, που άφηνε τους ώμους μου γυμνούς. Στα πόδια είχα λεπτά σανδάλια με λουράκια, που τόνιζαν τα μαυρισμένα μου πόδια. Ο ήλιος χάιδευε το δέρμα μου και ένιωθα πιο ζωντανή από ποτέ. Ο Δημήτρης παρακολουθούσε από μακριά, σαν να ανήκε σε έναν άλλο κόσμο. Δεν με καλούσε για δείπνο, ούτε ρωτούσε πώς πέρασα την ημέρα. Φαινόταν χαμένο σε μια άλλη διάσταση, ίσως και να ήταν. Μια καλοκαιρινή νύχτα, καθώς το χωριό βυθιζόταν στον ύπνο, άκουσα το Μάξιμο να γριλίζει απαλά έξω από την πόρτα του δωματίου. Σηκώθηκα και τον κοίταξα. Κάτι ήταν διαφορετικό. Τα μάτια του, που συνήθως ήταν ζεστά και καστανοπράσινα, τώρα έλαμπαν με ένα κίτρινο φως σχεδόν υπερφυσικό. Χαμογέλασα νευρικά και έσκυψα να το χαϊδέψω. Φορούσα μαύρη ρηχτή μπλούζα με τυράντες, που αγκάλιαζε το σώμα μου στα σωστά σημεία, και μια κοντή δερμάτινη φούστα που, τολμώ να πω, έκανε το Μάξιμο να σηκώνει τα αυτιά του, ή μήπως ήμουν εγώ που φανταζόμουν, το ασημένιο κολλιέ κρεμόταν βαρύτερο στο λαιμό μου, σαν να είχε απορροφήσει κάποια παράξενη ενέργεια. Εκείνη τη νύχτα ένιωσα κάτι που δεν μπορούσα να εξηγήσω, ένα μείγμα φόβου και επιθυμίας, σαν ο Μάξιμος να ήταν κάτι παραπάνω από απλώς ένα σκύλος, σαν να ήταν το πιο σκοτεινό και πολύτιμο μυστικό μου. Την επόμενη μέρα, ο Δημήτρης προσπάθησε να ξεκινήσει μια συζήτηση. «Ειρήνη, αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί έτσι. Το σπίτι δεν είναι σκυλοτροφία», είπε με αυστηρό τόνο. Του χαμογέλασα, ένα χαμόγελο γεμάτο νόημα. «Για μένα είναι το καταφύγιό μου». Δεν είπε τίποτα άλλο, αλλά τα μάτια του έδειχναν θυμό και σύγχυση. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Δεν ήξερε πως όσα ένιωθα για το Μάξιμο ξεπερνούσαν κάθε λογική και πως αυτό ήταν μόνο η αρχή του τέλους. Με τις εβδομάδες που περνούσαν, το σπίτι μεταμορφωνόταν σε μια σκηνή γεμάτη μυστικά και αθέατες ματιές. Εγώ, η Ειρήνη, είχα αρχίσει να αφήνω πίσω την παλιά μου ζωή της υπάκους νοικοκυράς. Τώρα περιδιάβαινα τους χώρους με φαρδιές μπλούζες που γλιστρούσαν από τους ώμους, αποκαλύπτοντας το απαλό δέρμα και ένα δαντελένιο σουτιέν που ο Δημήτρης δεν είχε ποτέ δει. Στα πόδια μου φορούσα λεπτές κάλτσες και ψιλοτάκουνα παπούτσια που φορούσα μόνο όταν εκείνος έλειπε. Ένα βροχερό απόγευμα αποφάσισα να πάρω το Μάξιμο για μια βόλτα στο δάσος κοντά στο χωριό μας στη Σιάτιστα. Ο γκρίζος ουρανός έκανε τον αέρα πιο δροσερό και φορούσα μια κόκκινη καμπαρντίνα που τόνιζε τη μέση μου, σε έντονη αντίθεση με το μαύρο τρίχωμα του Μάξιμου. Εκείνος περπατούσε περήφανο στο πλευρό μου, σαν πρίγκιπας των σκύλων. Καθώς περπατούσαμε, βρήκα έναν παλιό πέτρινο πάγκο, καλυμμένο από βρύα. Κάθισα χωρίς να το σκεφτώ, χάιδεψα το Μάξιμο με μια τρυφερότητα που με εξέπληξε. Με κοίταξε στα μάτια, και ένιωσα μια ζεστασιά που δεν είχε να κάνει μόνο με τον ήπιο καιρό. «Είσαι πραγματικά ο καλύτερος φίλος μου, Μάξιμε», του ψιθύρισα, σχεδόν χωρίς ανάσα. Εκείνο το βράδυ στο σπίτι, ο Δημήτρης προσπάθησε ξανά να ξεκινήσει συζήτηση. «Ειρήνη, δεν παρατηρείς πως περνάς περισσότερο χρόνο με το σκύλο παρά μαζί μου», είπε με ένα μείγμα απορίας και θυμού. Χαμογέλασα, ένα χαμόγελο παιχνιδιάρικο αλλά και θλιμμένο. «Ίσως με καταλαβαίνει καλύτερα. Εσύ είσαι πάντα στη δουλειά». Έμεινε σιωπηλός, αλλά η ένταση ανάμεσά μας μεγάλωνε σαν καταιγίδα που ετοιμάζεται να ξεσπάσει. Φορούσε ένα ελαφρύ σετ πιζάμας από μπλε μετάξι, που άφηνε να διακρίνονται οι καμπύλες του σώματός μου. Ο Μάξιμος ξάπλωσε στα πόδια μου, σαν να φιλούσε ένα μυστικό. Όταν ο Δημήτρης πήγε για ύπνο, άκουσα βήματα στο διάδρομο. Άνοιξα αργά την πόρτα του δωματίου και είδα το Μάξιμο να κοιτάζει προς το διάδρομο, σαν να περίμενε κάποιον. Ένα ρίγος διαπέρασε τη σπονδυλική μου στήλη. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Εκείνο το βράδυ κατάλαβα πως καμία ανθρώπινη σχέση δεν μπορούσε να συγκριθεί με αυτό που ένιωθα για εκείνον, και πως ο Μάξιμος έκρυβε ένα μυστήριο που ακόμα δεν ήμουν έτοιμη να αποκαλύψω.
Οι μέρες κυλούσαν και κάτι μέσα μου άλλαζε συνεχώς, σαν να ξυπνούσε μια φωτιά που είχε σβήσει καιρό. Ο Δημήτρης γινόταν όλο και πιο μακριάς παρουσίας, ενώ ο Μάξιμος ήταν παρόν σε κάθε στιγμή, σιωπηλός και δυνατός, σαν ένας σιωπηλός σύμμαχος που καταλάβαινε κάθε μου σκέψη και συναίσθημα. Εγώ ένιωθα πιο ζωντανή, πιο επιθυμητή με έναν τρόπο που είχα ξεχάσει εδώ και καιρό. Ένα Σάββατο πρωί, φόρεσα μια μεταξωτή μπλούζα σε βαθύ κρασάτο χρώμα, που αγκάλιαζε το σώμα μου με διακριτική αισθησιακότητα, και μια στενή μαύρη πένσαλ φούστα που τόνιζε τα μακριά, γραμμωμένα μου πόδια. Στα πόδια φορούσα μαύρα γόβες στιλέτο, που έκαναν το πάτωμα της κουζίνας να αντυχεί σε κάθε βήμα μου, σαν να έπαιζα το δικό μου μουσικό κομμάτι. Η θάλασσα, που έβλεπε από το παράθυρο, ήταν ήρεμη, σαν φύλακας της καθημερινότητάς μας. Ο Δημήτρης με κοίταξε με μια μίξη ζήλιας και απορίας, αδυνατώντας να κατανοήσει το μαγνητισμό που υπήρχε ανάμεσά μου και τον σκύλο. Αυτό έχει περάσει κάθε όριο», είπε, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή του υπό έλεγχο. Του χαμογέλασα, νιώθοντας την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Εκείνο το βλέμμα του, τόσο διαφορετικό από πριν, μου έδινε ακόμη περισσότερη δύναμη. Το ίδιο βράδυ, ενώ όλο το σπίτι κοιμόταν, κάθισα στο πάτωμα του σαλονιού με τον Μάξιμο δίπλα μου. Το απαλό φως του τζακιού χόρευε στα πρόσωπά μας. Χάιδευα τα αυτιά του, νιώθοντας την απαλή υφή τους, και εκείνος με κοίταζε με μια αφοσίωση που με έκανε να ξεχνάω τα πάντα γύρω μου. Ξαφνικά, άκουσα έναν ήχο από το δρόμο. Μια σκιά πέρασε από το παράθυρο. Ο Μάξιμος σηκώθηκε αμέσως, τα μάτια του έλαμπαν σαν δύο κίτρινοι φάροι μέσα στο σκοτάδι. «Ποιος είναι εκεί?» ψιθύρισα, αλλά η απάντηση ήρθε μόνο από τη σιωπή της νύχτας. Φορούσα ένα κόκκινο, εφαρμοστό φόρεμα με σκίσιμο που άφηνε το πόδι μου να φανεί, και τα μαλλιά μου ήταν ελεύθερα, ελαφρώς σχηματιστά, να πέφτουν απαλά στους ώμους μου. Ο Μάξιμος φαινόταν να αποδέχεται αυτήν την πιο τολμηρή πλευρά μου, σαν να ήταν και δική του. Ο Δημήτρης δεν ήξερε τι να κάνει, και εγώ πια δεν με ενδιέφερε. Ο κόσμος μας είχε χωριστεί στα δύο, εκείνος, ο απόντας, και εγώ με τον Μάξιμο, αχώριστη. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Δεν ήξερε πως εκείνη η νύχτα θα ήταν η αρχή του τέλους, και πως το μυστικό ανάμεσά μου και τον Μάξιμο ήταν έτοιμο να εκραγεί. Το επόμενο πρωί το σπίτι μοιάζε με πεδίο μάχης σιωπηλό. Ο Δημήτρης με απέφευγε, με βλέμμα που γλιστρούσε και φωνή χαμηλή, σχεδόν ψίθυρος. Εγώ, η Ειρήνη, ένιωθα πιο δυνατή από ποτέ. Φορούσα μια κρέμ μεταξωτή μπλούζα που γλιστρούσε απαλά πάνω στο απαλό δέρμα μου, μια μαύρη μίντι φούστα που αγκάλιαζε τις καμπύλες μου και κομψές γόβες με μέτριο τακούνι, άνετες και στιλάτες για να αντέξω τη μέρα. Το παλιό ασημένιο κολλιέ μου έλαμπε ξανά, τώρα όμως με διαφορετική σημασία, σαν φυλαχτό για αυτή τη νέα φάση της ζωής μου. Ο Μάξιμος, πιστός όπως πάντα, με ακολουθούσε σε κάθε γωνιά του σπιτιού, τα καστανά του μάτια καρφωμένα σε μένα, σαν να αντιλαμβανόταν κάθε μου σκέψη. Κατά το μεσημεριανό, η σιωπή ήταν σχεδόν αντιχώντας. Ο Δημήτρης προσπάθησε να τη σπάσει. «Ειρήνη, πρέπει να μιλήσουμε. Δεν μπορεί να συνεχιστεί έτσι». Του χαμογέλασα μυστηριωδώς και απάντησα, «Δεν ξέρεις τι συμβαίνει, Δημήτρη. Και εγώ ακόμα ανακαλύπτω». Με τη φωνή μου να κρύβει περισσότερο από όσα έλεγα. Αργότερα, όταν ο Δημήτρης έφυγε για τη δουλειά, έκλεισα παράθυρα και πόρτες, δημιουργώντας έναν δικό μας χώρο, ένα ιερό καταφύγιο. Φόρεσα μια λεπτή μάλινη μπλούζα που έπεφτε αισθησιακά πάνω στο σώμα μου και μια κοντή φούστα σε βαθύ ναυτικό μπλε που τόνιζε τα γυμνασμένα μου πόδια. Ο Μάξιμος ξάπλωσε δίπλα μου, η ζεστή του αναπνοή αγγίζοντας το δέρμα μου. Εκείνη τη νύχτα, ενώ το χωριό κοιμόταν, άκουσα έναν ψίθυρο να φτάνει από τον διάδρομο.
σηκώθηκα αργά και βρήκα τον Μάξιμο να κοιτάζει επίμονα προς την πόρτα του δωματίου. Ένα ρίγος διαπέρασε τη σπονδυλική μου στήλη. Ξαφνικά, μια σκιά πέρασε από το παράθυρο. Ο Μάξιμος σηκώθηκε αστραπιαία, τα μάτια του έλαμπαν έντονα. «Ποιος είναι εκεί?» ρώτησα με τρεμάμενη φωνή. Απάντηση δεν ήρθε παρά μόνο η βαριά σιωπή της νύχτας. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Ένιωσα πως αυτό που ερχόταν θα άλλαζε τα πάντα, πως ο Μάξιμος δεν ήταν απλώς ένας σκύλος. Ήταν κάτι πολύ περισσότερο. Κάτι που ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω, αλλά που ο Δημήτρης ποτέ δεν θα καταλάβαινε. Οι μέρες που ακολούθησαν ήταν γεμάτες από μια παράξενη σιωπή ανάμεσά μου και του Δημήτρη. Δεν προσπαθούσε πια να μιλήσει, απέφευγε το βλέμμα μου, σαν να φοβόταν κάτι που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Εγώ, η Ειρήνη, ένιωθα πιο ζωντανή από ποτέ. Φορούσε ένα στενό μαύρο φόρεμα με διακριτικό ντεκολτέ που άφηνε να φανεί η απαλή επιδερμίδα του στήθους μου, και μαύρες διαφανείς κάλτσες που αγκάλιαζαν τα μακριά μου πόδια. Στα πόδια, ψιλοτάκουνα που με έκαναν να νιώθω δυνατή, σχεδόν ακατανίκητη. Ο Μάξιμος με ακολουθούσε σαν σκιά, πάντα σε εγρήγορση, σαν να ήταν η ασπίδα μου απέναντι στον κόσμο. Μια βροχερή νύχτα, αποφάσισα να βγω βόλτα στο χωριό. Πήρα το λουρί του Μάξιμου, που τραβούσε γερά, ανυπόμονος να εξερευνήσει. Η κόκκινη καμπαρντίνα μου είχε κολλήσει στο σώμα από τη βροχή, αναδεικνύοντας τις καμπύλες μου, και τα μαλλιά μου ήταν βρεγμένα, κολλημένα στο πρόσωπο. Ένα τολμηρό χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη μου. Οι άδειοι δρόμοι και τα κίτρινα φώτα των παλιών φαναριών δημιούργησαν μια σχεδόν μαγική ατμόσφαιρα. Καθώς περπατούσαμε, ένιωσα μια αλλαγή μέσα μου. Ο φόβος και η μοναξιά έδωσαν τη θέση του σε μια νέα, σχεδόν άγρια αυτοπεποίθηση. Ο Μάξιμος με κοιτούσε με τα βαθιά του μάτια, σαν να καταλάβαινε κάθε μου συναίσθημα. Όταν γυρίσαμε σπίτι, βρήκα τον Δημήτρη καθισμένο στον καναπέ με χαμένο βλέμμα. Χωρίς να πει λέξη, σηκώθηκε και βγήκε από την πόρτα. Χαμογέλασα, ξέροντας πως αυτή ήταν η στιγμή μου. Φόρεσα μια λεπτή, σχεδόν διάφανη μάλινη μπλούζα που άφηνε να διακρίνεται το περίγραμμα του σώματός μου, και μια κοντή μαύρη δερμάτινη φούστα. Ο Μάξιμος ξάπλωσε στα πόδια μου, τα μάτια του καρφωμένα πάνω μου, σαν να ενέκρινε τη μεταμόρφωσή μου. Εκείνο το βράδυ, άκουσα έναν θόρυβο από το πατάρι. Σιγά σιγά ανέβηκα τις σκάλες, με την καρδιά μου να χτυπά δυνατά. Άνοιξα την πόρτα και βρήκα ένα παλιό σεντούκι γεμάτο φωτογραφίες. Σε όλες, ήμουν εγώ, νεαρή και χαμογελαστή, μαζί με διάφορους σκύλους, αλλά όλοι είχαν το ίδιο όνομα, Μάξιμος. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Τότε κατάλαβα πως ο Μάξιμος δεν ήταν απλώς ένας σκύλος. Ήταν μέρος μου, ένας δεσμός που ξεπερνούσε το χρόνο, και ένα μυστικό που έπρεπε να αντιμετωπίσω, όμικρο με τόνο τι και αν κόστιζε. Το παλιό σεντούκι στο πατάρι ήταν καλυμμένο με μια λεπτή στρώση σκόνης, αλλά οι φωτογραφίες μέσα του ήταν εκπληκτικά καλοδιατηρημένες. Εγώ, η Ειρήνη, καθισμένη στο παλιό ξύλινο πάτωμα, ξεφυλίζοντας αυτές τις εικόνες σε σιωπή. Κάθε φωτογραφία με έδειχνε με διαφορετικό σκύλο, όλους με τα ίδια έντονα μάτια, και όλους τους έλεγαν Μάξιμος. Φορούσα μια ζεστή πλεκτή μπλούζα, σαν να με αγκάλιαζε, και ένα παλιό ξεβαμένο τζιν, ιδανικό για μια μέρα γεμάτη ανακαλύψεις. Καθώς κοίταζα μια φωτογραφία όπου χαμογελούσα δίπλα σε έναν γερμανικό πιμενικό, ένα ρίγος διαπέρασε τη σπονδυλική μου στήλη. Σαν να μιλούσε το παρελθόν, καλώντας με σε κάτι που ακόμα δεν καταλάβαινα πλήρως. Ξαφνικά, άκουσα βήματα στον διάδρομο. Ο Μάξιμος σηκώθηκε αμέσως, τεντώνοντας τα αυτιά του και γρυλίζοντας απαλά. Φόρεσα μια μακριά μπλούζα και ένα ελαφρύ φουλάρι, νιώθοντας το κρύο της νύχτας να μπαίνει από το μισάνυχτο παράθυρο. Ο Δημήτρης μπήκε στο πατάρι, με το πρόσωπο κουρασμένο και γεμάτο ανησυχία. «Ειρήνη, τι κάνεις εδώ πάνω?» ρώτησε με τεντωμένη φωνή.
Ψάχνω απαντήσεις, απάντησα, χωρίς να πάρω τα μάτια μου από τις φωτογραφίες. Αυτός κούνησε το κεφάλι του, απίστευτο, και αποχώρησε χωρίς άλλες κουβέντες. Εκείνη τη νύχτα, καθώς ο άνεμος έσκαγε έξω, ένιωσα το βάρος του παρελθόντος να με τυλίγει. Ο Μάξιμος ξάπλωσε δίπλα μου, η ζεστή του αναπνοή να αγγίζει το δέρμα μου, και ήξερα πως ήμασταν δεμένοι με κάτι πολύ μεγαλύτερο από όμικρον με τόνο, τι είχα φανταστεί. Φορούσα ένα σκούρο μπλε μεταξωτό φόρεμα που γλιστρούσε απαλά πάνω στο σώμα μου, και το φως του τζακιού έκανε το ύφασμα να λάμπει διακριτικά. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Αλλά αυτό που έκρυβε το παρελθόν ήταν ένα σκοτεινό μυστήριο. Και εγώ ήμουν έτοιμη να ανακαλύψω πως ο Μάξιμος δεν ήταν απλώς ένας σκύλος, αλλά το κλειδί για μια αλήθεια που μπορούσε να καταστρέψει τα πάντα. Το επόμενο πρωί, ο αέρας μέσα στο σπίτι ήταν βαρύς, γεμάτος μυστικά που δεν είχαν ακόμη αποκαλυφθεί. Εγώ, η Ειρήνη, ένιωθα την καρδιά μου να χτυπά δυνατά, ντυμένη με ένα λευκό λινό σύνολο, δροσερό και ελαφρύ, που έδινε αντίθεση με τη θύελλα που ένιωθα μέσα μου. Στα πόδια φορούσα απλά σανδάλια, αλλά το βλέμμα μου ήταν σταθερό και αποφασιστικό. Ο Δημήτρης απέφευγε και πάλι την επαφή. Η απόσταση ανάμεσά μας ήταν σχεδόν απτή. Δεν ήξερε πώς να διαχειριστεί τη γυναίκα που γινόμουν, ούτε τον ανεξήγητο δεσμό μου με το Μάξιμο. Εγώ, όμως, ένιωθα πιο δυνατή, πιο ζωντανή, σαν να είχα βρει μια καινούρια ταυτότητα. Ένα απόγευμα, καθώς ο ήλιος έδιε πίσω από τους λόφους της Νάουσας, άκουσα έναν θόρυβο στον κήπο. Έτρεξα έξω και βρήκα το Μάξιμο να παλεύει με μια σκιά που φαινόταν να ξεφεύγει από τη λογική. Το τρίχωμά του ήταν ανασηκωμένο, τα μάτια του λάμπανε κίτρινα μέσα στη σκοτεινιά, και το γρίλισμά του ήταν απειλητικό, σαν προειδοποίηση για μένα. Φορούσα μια κόκκινη μεταξωτή μπλούζα με διακριτικό ντεκολτέ και μια στενή μαύρη φούστα που τόνιζε τις καμπύλες μου. Ο Μάξιμος σταμάτησε και με κοίταξε, σαν να ήθελε να μου πει κάτι που δεν μπορούσα να καταλάβω. Αργότερα εκείνο το βράδυ, ο Δημήτρης με αντιμετώπισε για τελευταία φορά. «Ειρήνη, αυτό δεν είναι ζωή. Ή εσύ ή ο σκύλος», είπε με αποφασιστικότητα. Χαμογέλασα, ένα ψυχρό και αποφασιστικό χαμόγελο. «Έχω ήδη διαλέξει». Έφυγε από την πόρτα, αφήνοντας πίσω του ένα κενό που πια δεν ένιωθα. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Ήξερα πως ο μικρομετόνο τι ερχόταν ήταν αναπόφευκτο. Ο Μάξιμος, το μυστικό, ο δεσμός που όλα ήταν έτοιμα να εκραγούν σε μια αλήθεια που ούτε εγώ μπορούσα να ελέγξω. Ίσως, μόνο ίσως, αυτό να ήταν η αρχή του πραγματικού μου πεπρωμένου. Εκείνη η νύχτα ήταν το τέλος και ταυτόχρονα η αρχή κάτι που ποτέ δεν είχα φανταστεί. Μόνη στο ήσυχο σπίτι μας στη Σιάτιστα, φορούσε ένα μαύρο βελούδινο φόρεμα που αγκάλιαζε το σώμα μου, με μια σκισμή στο πόδι που άφηνε χώρο στη φαντασία. Τα ψηλά τακούνια χτυπούσαν ρυθμικά στο ξύλινο πάτωμα καθώς περπατούσα στο σαλόνι. Ο Μάξιμος ήταν δίπλα μου, επιβλητικός, με τα κίτρινα μάτια του να λάμπουν στο σκοτάδι σαν δύο φάροι. Ξαφνικά, άκουσα έναν ήχο από τον κήπο. Άνοιξα αργά την πόρτα και είδα μια φιγούρα με κουκούλα να εξαφανίζεται στη νύχτα, αφήνοντας πίσω μια παλιά λουρίδα με χαραγμένο το όνομα «Μάξιμος». Η καρδιά μου χτύπησε δυνατά και ο Μάξιμος προχώρησε μπροστά του, γρυλίζοντας άγρια. Τις επόμενες μέρες, φήμες άρχισαν να κυκλοφορούν στο χωριό. Άνθρωποι εξαφανίζονταν, ακούγονταν γαυγίσματα τη νύχτα και κόκαλα βρέθηκαν στις πόρτες των σπιτιών. Η αστυνομία ερευνούσε, αλλά τίποτα δεν εξηγούσε τη μυστήρια σύνδεση ανάμεσα στο παρελθόν και το παρόν. Μια μέρα έλαβα μια ανώνυμη επιστολή. Μέσα υπήρχε ένα μικρό φυλαχτό με μια τούφα από μαύρο τρίχωμα και το μήνυμα: «Ο Μάξιμος ποτέ δεν πέθανε. Σε περιμένει». Φορούσα ένα χοντρό μάλινο παλτό και ένα κόκκινο φουλάρι δεμένο γύρω από το λαιμό μου, νιώθοντας πως η ιστορία μου ήταν μακριά από το τέλος της. Σιωπή. Βάθης αναπνοή. Δραματική παύση. Το μυστήριο του Μάξιμου συνεχιζόταν. Και εγώ ήξερα πως για να ανακαλύψω την αλήθεια,
Θα έπρεπε να αντιμετωπίσω σκιές βαθύτερες και πιο σκοτεινές από ποτέ. Η πραγματική ιστορία μόλις ξεκινούσε.